Λοιπόν, μικρέ, θα φας καλά, 4 κιλά. Σήμερα θα φάω καλά. Όχι σήμερα, αύριο. Αύριο. Ναι, και αύριο και τα τσίπουρα, γιατί ώσπου να ψηθεί αυτό θέλει πολλή ώρα. Οπότε δεν έχουν και πολύ χρόνο σήμερα. Το μαρινάρουν, το ετοιμάζουμε και φεύγουμε. Τι λες. Αυτό που ακούς. Λοιπόν. Πάω έξω για τσίπουρο. Τράβες. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Και εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπρικιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Στην παρέα μας να σας θυμίσουμε ότι βρίσκεται και ο Γιώργος Καραγιάννης, σεφ, συγγραφέας γαστρονομίας, με πλούσιο συγγραφικό έργο, φίλος, συνεργάτης, συνέτερος, όλα αυτά μαζί. Λοιπόν, θα πάω για τα τσιπουράκια εγώ. Στα πας τσιπουράκια έχει μόνο έξω, δεν έχει. Πάω για έξω. Θέλει να... Χρειάζεται και το έξω καμιά φορά. Ναι, θα το αφήσουμε για αρκετή ώρα, τουλάχιστον για ένα 24ωρο. Γι' αυτό ό,τι κάνουμε θα το κάνουμε αύριο και έχουμε χρόνο. Λοιπόν, ας πω εγώ τα υπόλοιπα. Παιδιά, πάω για τσίπουρα. Τι το ιδιαίτερο θα έχει αυτό το κοντοσούβλι, το οποίο επιλέξαμε, πανσέτα χωρίς κόκαλο, θα έχει πατάτα ενδιάμεσα. Και κάτι άλλο το ιδιαίτερο, θα έχει μείγμα δικό μας που απευθύνεται όμως στο κοτόπουλο γαλοπούλα. Γκριλ φιλόσοφη δηλαδή για κοτόπουλο γαλοπούλα. Είναι ένα μείγμα που θα έπρεπε να του δώσουμε άλλο όνομα, πασπαρτού ας πούμε, γιατί πάει παντού. Το έχω δοκιμάσει πολλές φορές σε χοιρινό με καταπληκτικά αποτελέσματα. Θα του βάλουμε στη μεγάλη του δόση, στα 40 γραμμάρια για κάθε κιλό, γιατί θέλουμε να δώσουμε μια έντονη, πικάντικη, δυνατή γεύση σε αυτό το κοντοσούβλι. Φυσικά θα το τυλίξουμε σε μπόλια για να μπορέσουμε να κάνουμε πολύ ωραίο ψήσιμο, να σπάσουμε το κολαγόνο, να λιώσει δηλαδή το κρεατάκι και να αγκαλιάσει την πατάτα. Και αυτήν εδώ θα τις προσθέσουμε από αυτό το μείγμα. Έχω 4 κιλά χοιρινή πανσέτα. Την πατάτα δεν σας τη λέω σε κιλά, απλά να υπολογίσετε ότι κάθε φέτα σε αυτό το πάχος θα πάει μετά από ένα κομμάτι κρέατος. Οπότε βάλτε ανάλογα κομμάτια πατάτας. Και ξεκινάμε την καρύκευση από εδώ. Ρίχνουμε πρώτα να πάει ομοιόμορφα, να το πάρω στα χέρια καλύτερα, παντού, από τη μία πλευρά πρώτα. Μοσχομυρίζει πραγματικά. Θα ρίξω και στις πατατούλες από πάνω. Πατάτες με αυτό το μείγμα γίνονται και εξαιρετικές όταν τις ψήνει ο Ανδρέας στη σούβλα, στην ψισταριά. Εξαιρετικός μεζές, απίστευτη γεύση, θέλει βέβαια και λαδάκι. Θα σας δείξω πώς. Τα γυρίζουμε από την άλλη πλευρά. Να πάνε πρώτα τα μπαχαρικά μας στις βασικές δύο πλευρές και μετά θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί να πάει παντού. Έχει σημασία και η διαδικασία. Ανακατεύουμε. Θέλετε ευρύχωρο σκεύος, να χωράνε άνετα τα κομμάτια δηλαδή του κρέατος. Ό,τι έχει μείνει μέσα στο ταψί σε μπαχαρικό, μόλις πέσει το λαδάκι, θα μαζευτεί και θα κολλήσει πάνω στο κρέας. Κάνουμε και από εδώ ένα ανακάτεμα. Και εδώ θα βάλουμε λάδι. Εμείς χρησιμοποιούμε στις περισσότερες περιπτώσεις ηλιέλαιο, γιατί δεν θέλουμε το έντονο άρωμα του ελαιολάδου. Αλλά εδώ όμως θα μπορούσε πολύ καλά να πάει και το ελαιόλαδο. Μπορείτε εσείς να βάλετε ελαιόλαδο, γιατί έχουμε έντονα αρώματα ήδη και γεύση από το μείγμα μας αυτό εδώ που είναι για το κοτόπουλο και το έχουμε βάλει σε μεγάλη δόση. Λοιπόν, προσθέτουμε λίγο ηλιέλαιο, ρίχνουμε και εδώ και καλό ανακάτεμα. Υπολογίστε 25 ml λιπαρής ουσίας το λιγότερο. Βλέπετε ότι μπαχαρικό έχει πέσει κάτω, έχει κολλήσει πάνω στο κρέας, το οποίο έχει πάρει εξαιρετικό χρώμα και θα έχει και εξαιρετική γεύση. Αυτό το ξέρω γιατί το έχω δοκιμάσει στο χοιρινό πάρα πολλές φορές και σε μπριζόλες και σε κοντοσούβλια μικρά. Σε τέτοιο είδος ψήσιμο όμως πρώτη φορά και σε αυτή τη δόση. Τα περισσότερα που σας δείχνουμε
Τα δοκιμάζουμε πρώτη φορά και εμείς εδώ. Αν είναι κάτι που δεν μας αρέσει, απλά δεν θα, έχετε δει δεν θα βλέπετε το βίντεο γιατί δεν το παρουσιάζουμε. Αυτό βέβαια είναι σπάνια περίπτωση, έχει συμβεί 1, 2 ή και 3 φορές σε όλη την πορεία του καναλιού. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα το κάνουμε όπως είπαμε, θα το αφήσουμε εδώ πέρα να τραβήξει αρώματα για ένα 24ωρο περίπου και θα το ψήσουμε. Και οι πατάτες να μπουν στη σακούλα, γιατί για να μην μαυρίσουν. Βέβαια έχει το λάδι και έχει και τα μπαχαρικά που την προστατεύουν. Αύριο η συνέχεια. Λοιπόν, να μην τον αδικήσω, αλλά το σούβλησε ο μικρός. Λοιπόν, κρέας, πατάτα, κρέας, πατάτα και πατάτα κρέας. Κρέας, πατάτα, πατάτα κρέας. Τελειώνεται με πατάτα ή με κρέας, όπως θέλετε. Σημασία έχει τώρα το τύλιγμα. Βλέπετε εδώ, το έχουμε τυλίξει γιατί ήθελε χρόνο όλη αυτή η διαδικασία και δεν θέλαμε να χαλάσουμε τηλεοπτικό χώρο να σας δείξουμε. Εύκολο είναι το σούβλισμα. Κρατήσαμε τη μία την μπόλια, τη μία την πάνα για να σας δείξουμε το τύλιγμα. Οι χοιρινές μπόλιες έχουν το καλό ότι είναι πιο ανθεκτικές, πιο γερές από ότι είναι οι αρνίσιες και δεν σκίζονται εύκολα. Και είναι βασικό αυτό γιατί θέλουμε να έχουμε μια μπόλια η οποία θα κρατήσει τα ζουμιά μέσα. Μπορεί να κόψουμε λίγο τις άκρες, ότι περισσεύει δηλαδή. Και δεν χρειάζεται να το βάλουμε όλο γιατί είναι πάρα πολύ. Ανδρέα, είναι πολύ. Δεν χρειάζεται να το βάλουμε τόσο όλο. Τυλίγμα, άστο κάτω. Άστο σημαίνει, άστο. Ωραία. Εδώ θα το κόψουμε αυτό. Αν δείτε ότι δεν στέκεται, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε καμία οδοντογλυφίδα στην αρχή. Κάτσε να το σφίξουμε. Γίνα το λίγο. Γίνα το λίγο ακόμα. Γίνα το κι άλλο. Γίνα το. Σφίξτε την εδώ. Όταν είναι βρεγμένη, κολλάει πάνω. Και είμαστε έτοιμοι τώρα να τακτοποιήσουμε τη φωτιά και να το βάλουμε να ψηθεί. Το σουβλίσαμε σε 2 σούβλες για να εξοικονομήσουμε κάρβουνο. Γιατί όταν οι σούβλες είναι κοντά η μία στην άλλη, βάζουμε μία φωτιά στη μέση και ψήνουμε 2 σούβλες. Αλλιώς θα έπρεπε να γινόταν άλλο τόσο. Δηλαδή άλλη τόση φωτιά. Είναι σημαντικό να το προσέχετε αυτό όταν αγοράζετε ψισταριές, να βλέπετε να μπορείτε να ψήσετε κουντουσούβλια τα οποία να απέχουν σούβλα με σούβλα 18 πόντους. Πάμε να ετοιμάσουμε λίγο τη φωτιά, να την τακτοποιήσουμε. Είναι έτοιμη δηλαδή, απλά να τη μαζέψουμε για να ψήσουμε. Λοιπόν, το βάλαμε πάνω, περίπου κάμια 20 πόντους μακριά από τη φωτιά. Η φωτιά μας είναι σταχτωμένη, μέτρια προς δυνατή, αλλά δεν φοβόμαστε μην πάθει κάτι του κουντουσούβλι μας, είναι τυλιγμένο και προφυλαγμένο με την μπόλια. Θα το αφήσουμε μάλλον εκεί μέχρι το τέλος, γιατί θέλουμε να ψηθεί σε βάθος, να λιώσει που λέμε. Κάτσε να τον κυράσω πρώτα. Πρέπει να σφίριξει κι άλλα τσιπουράκι γιατί δεν πολύ εύθυμο να τον βλέπω. Περιμένω σε άλλα 10 ώρες τώρα. Λοιπόν, άντε, γεια μας. Και ο γαραπάκι ολοκυκή του βάζει. Είναι εδώ, ασφάλεια. Στην υγεία σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Το βάλαμε πάνω. Σας είπα πριν στρώσουμε εδώ το τραπέζι, 2 λόγια. Θέλει το χρόνο του, οπότε έκανε και εκλεκτούς μυζέδες εδώ πέρα. Περιμένουμε και παρέα. Αντί για μας. Γεια σας, παιδιά. Είναι μακρύς ο δρόμος. Όσο πιο αργά, τόσο καλύτερα. Όσο πιο αργά, τόσο πιο πολλά γαραφάκια. Ναι, έτσι. Ναι, Τέτοια ψησίματα θέλουμε. τέτοια θέλουμε. Για να δούμε. Πάμε να πάρουν νερό. 1 ώρα και 1 τέταρτο. Έχουμε τα κάρβουνα εδώ πέρα σταχτωμένα ακόμα. Εκπέμπουν σταθερή θερμότητα. Ήδη έχει αρχίσει να βράζει το κοντοσούβλι μας. Φαίνεται ότι μέσα έχει, άμα δείτε μέσα από την μπόλια, έχει υγρά. Θα πάει σιγά σιγά. Θέλω να το πάω περίπου στο 3ωρο ψήσιμο. Να λιώσει μέσα. Και με την πατατούλα θα γίνει το κάτι άλλο. Έχουμε δρόμο ακόμα. Θα το αφήσω να τελειώσει σε αυτή τη θέση. Απλά θα ελέγχω τη φωτιά. Να παραμένει σταθερή. Αν πάει να πέσει λίγο, θα την ανοίξω γιατί την έχω σταχτώσει και θα εκπέμπει ξανά την ίδια θερμότητα. Θέλει διαχείριση φωτιά και το κοντοσούβλι τον θέλει το ψήστη εδώ. Λιγότερο
Αλλά εδώ. Λοιπόν, 2,5 ώρες. Η θερμοκρασία είναι πάνω από 75 βαθμούς. Θα το αφήσουμε να πάρει λίγο χρώμα και θα το βγάλουμε. Δηλαδή θα πάει περίπου στις 3 ώρες ψήσιμο. Θα αφήσουμε να πάει σιγά σιγά λίγο ακόμα και το βγάζουμε. Λοιπόν, κοντεύουμε στο 3ωρο, είναι έτοιμο, λίγο το αφήνω ακόμα να στραγγίσει που λέμε. Βλέπετε τώρα μπρος και πίσω ήταν λίγο πιο πίσω, οπότε άνοιξα τη φωτιά και μπροστά και πίσω. Έτσι πρέπει ο ψήστης, πρέπει να είναι πάνω από το ψητό του, να το προσέχει, να το παρατηρεί. Και το έφερα στα ίσια. Άλλαξα και τις σούβλες μπρος πίσω και τώρα είμαστε κομπλέ. 3-4 λεπτά ακόμα έτσι για το γαμό του που λέμε. Και θα πάμε να το κόψουμε, θα το αφήσω τουλάχιστον 6-7 λεπτά να ηρεμήσει, να έρθει σε θερμοκρασία, να μπορούμε να το πιάσουμε στα χέρια για να το βάλουμε στο στόμα μας. Σε λίγο τα αποτελέσματα. Λοιπόν, μικρέ, είσαι έτοιμος? Πάντα είμαι έτοιμος. Ή δεν το Ναι, πατάτα θα φάω. Τι θα βάζεις? Τι τους βάλαμε εδώ πέρα μέσα? Ωραία την πατάτα. Τέλειο, Εξαιρετική γεύση του. Τελικά το μείγμα για το κοτόπουλο πάει όντως παντού. Δίνει ξεχωριστές γεύσεις, μοναδικές. Έχει τελειώσει, Είναι πολύ ζωμερό. Να βρει στην υγεία μας. Την υγεία μας, την υγεία σας παιδιά. Στην υγεία σας, παιδιά. Είναι κρύα, κρύα είναι. Θα σου συστήνουμε ανεπιφύλακτα. Εμείς έχουμε δουλειά να κάνουμε εδώ. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα με καλή παρέα πάντα. Πάντα. Γεια σας.